Αφαγωγήτα γάμα δεν τα ψηζητείτε, αφήτε γιώτα καπελάδα, μην ξιόπι, σίγματα, πίψη και ωμέγα. Ήπιο, πόσα είστε? 11. 11. Και δεν μου λες τα περισσότερα είναι αγόρια ή κορίτσια? Κορίτσια. Πόσα είναι τα κορίτσια, τα έχεις μετρήσει? Να. Πόσα? 13. Κοίτα. Η μαμά μου είχε πάρει ψεύτικα λεφτά και μια... Πού είχε πάρει ψεύτικα λεφτά? Κάτσε. Από το τζάμπο. Είναι ένα μαγαζί. Όχι, να το πιστέψεις. Ξεχνάω πράγματα αμέσως. Είναι οικογενειακό. Ή τουλάχιστον νομίζω ότι είναι. Πού είναι η μάνα μου? Κοίταξε, εγώ δεν το πολύ διάβασα, αλλά έχω γενικά την αίσθηση. Ο τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στη βαθιά τη γη και αιώνιο κελί μου. Έρχομαι να βρω τους δικούς μου νεκρούς. Λόστινα. Είναι από τον κάτω κόσμο. Τα ίδια, Χρυσό μου. Σε περιμένουνε. Θα σου φέρνα τώρα το αντικολλητικό στο κεφάλι, αλλά είχε χάρη που φοβάμαι την αρχαιολογική υπηρεσία. Κοιμήθηκα στις Χρυσούλες γιατί το βράδυ ήρθα να ξαπλώσω και σε είδα να κοιμάσαι έτσι απλωμένος. Ξέρεις πως απλώνεις σαν τα πόδι και 2 μέτρα ζωή να έχεις. Οπότε σε λυπήθηκα να σε ξυπνήσω και λέω που να πάω. Δεν πήγα στον ξενώνα γιατί ξένη είμαι και έτσι κατέληξα σε. Τι έγινε, Κωστάκη? Σε γουστάρει χωριάτισσα? Σύξινος. Και με κοίτας έτσι και θα περάσει ένα χέρι όλα τα γαλματάκια από πάνω μέχρι κάτω. Σε μένα το λες? Αν πού, στο Ποσειδώνα πίσω? Δεν το κάνω. Θα το κάνεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Δεν είμαστε καλά σήμερα, βρήκες να διαβάσεις. Εγώ σε τσίπουσα για να έχουμε ησυχία. Κάτσε κάτω. 3. Μαμούνια. Η Αντιγόνη. Ναι. Η Αντιγόνη. Το είπαμε αυτό παρακάτω. Η Αντιγόνη. Τρώει μοίρα στο μπαλκόνι. Κάτσε κάτω. Θα σε πάει στο πολιτήριο τρώει. Κάναμε για το μαθητή του Σοκράτη τον Πλούτονα. Ναι. Με τη Λίτσα πατέρα έκανες για τον Πλούτονα, με μένα έκανες για τον Πλάτωνα. Κύριε Δημήτρη. Μια λέρο. Μ' ακούτε? Λέρο. Είσαι λέρα. Κυρία Πάνια, μ' ακούτε? Ποιος το πω? Μου πάρει μέτρα για το γραφείο τελετό να με κάνει πελάτη και να με βάλει στο δέντρο. Ο σύζυγος. Από πού με βλέπεις εσύ τώρα? Είσαι αχάριστος, ελεηνός, υποκριτής, σαδιστής, μαζοχιστής και μαζοχιστής. Είμαι σοβαρή και είμαι ντροπαλή και σας είπα, είμαι από πουριτανή οικογένεια. Και μου λέει, γεια σου Κατερινάκη, θέλω να σου δώσω αυτό το τριαντάφυλλο, να σου πω ότι μου έχεις πάρει την καρδιά και να φύγω.